Καλησπέρα σας και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και τους ανθρώπους του Ινοποιείου Λαφκιώτη και την Ντόρα Κουκουλωμάτη, την κόρη του ζωγράφου, ο οποίος είναι και αφορμή σήμερα για να μαζευτούμε εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάθεστε, γιατί έχω ετοιμάσει μια κάπως μεγάλη παρουσίαση. Ελπίζω να σας κουράζω. Χαίρομαι επίσης πάρα πολύ που είμαι εδώ, πολύ μακριά από την Αθήνα, και βλέπω ένα μεγάλο χώρο γεμάτο πρόσωπα, χαμογελαστά κατά τις μάσκες ή με τις μισοκατεβασμένες μάσκες. Είναι πάρα πολύ ωραία, γιατί και εμείς είμαστε σκουριασμένοι. Έχουμε πολύ καιρό να μιλήσουμε με ανθρώπους, να βρεθούμε με ανθρώπους και να μιλήσουμε για τέχνη και για κρασί. Δεν είμαι σίγουρος αν είστε για το κρασί ή για την τέχνη. Θα το δούμε μετά. Λοιπόν, σήμερα θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω λίγο πολύ γρήγορα τη δουλειά του Σπύρου Κουκουλωμάτη, του ζωγράφου, του οποίου μια έκθεση και ένα βίντεο μπορείτε να δείτε μετά μπαίνοντας στους χώρους μέσα. Και μετά πείτε και ένα κρασί, εμπνευσμένο από το έργο του. Αυτή είναι μια πρώτη προσπάθεια συνολικής παρουσίασης του ζωγράφου και ουσιαστικά βασίζεται στο υλικό που έχει συγκεντρώσει η κόρη του η Ντόρα. Μπορείτε παραπάνω πληροφορίες να βρείτε σε αυτό το site, το οποίο ελπίζω να μην σας κόβω τη θέα εσείς προς τα από εκεί. Αλλιώς να καθίσω λίγο. Το υλικό λοιπόν υπάρχει συγκεντρωμένο όλο στο site που έχει φτιαχτεί για τον ζωγράφο. Αυτός είναι ο ζωγράφος μας, αρκετά νέος, σε ένα φωτογραφικό πορτρέτο. Και εδώ θέλω να προσέξετε έναν πίνακα, αρκετά μεταγενέστερο, είναι και στην έκθεση. Είναι μια αυτοπροσωπογραφία. Βλέπετε τον ίδιο γράφει το 1921 και το 1988. Το 1921 είναι εύκολο. Βλέπετε το πιτσιρίκι πάνω στην κορυφή της εικόνας. Το 1988 είναι επίσης εύκολο, γιατί είναι το προφίλ. Το βλέπετε κάτω δεξιά. Αλλά το έβαλα αυτό για να καταλάβετε ευθύς εξ αρχής ποιος είναι αυτός ο ζωγράφος. Είναι ένας καλλιτέχνης ο οποίος αντιλαμβάνεται την τέχνη του, και δείτε εδώ τη λεπτομέρεια, ως έναν τρόπο να πολεμάει. Προσέξτε, το πινέλο έχει μια λαβή ξύφους. Βλέπει δηλαδή τη ζωγραφική όχι απλώς σαν μια τέχνη αναπαράστασης, αλλά σαν μια μορφή έκφρασης η οποία έχει ένα αγωνιστικό πρόσωπο. Λίγα λόγια για τον ζωγράφο. Αυτή είναι η μορφή του για να κάνει μια εικόνα, μια αυτοπροσωπογραφία, είναι αρκετά νέος. Και εδώ μια πληροφορία για την οικογένειά του. Ο πατέρας του καταγόταν από τη Μάνη. Είχαν αρκετά νωρίς φτιάξει ένα σημαντικό εργοστάσιο στην περιοχή του Πειραιά, ένα εργοστάσιο το οποίο μια από τις πρώτες βιομηχανίες ζαχαροπίκτων στην Ελλάδα, η οποία καταστράφηκε φυσικά με τον πόλεμο. Η μητέρα του δεν ήταν γαλλικής καταγωγής, μάλλον ελβετικής καταγωγής, από γαλλικό καντόνι, η οποία είχε σπουδάσει στο Παρίσι κοινωνιολογία. Ο ίδιος, γεννημένος το 1917, πολέμησε στον πόλεμο του 40 και μάλιστα αρκετά χρόνια αργότερα δώρισε στην κοινότητα του Αγίου Κωνσταντίνου, στην Οτολοκαρνανία, από τον πίνακα, ως ενθύμιο της υποδοχής που έτυχαν οι στρατιώτες οι οποίοι επέστρεφαν πεζοί από το μέτωπο της Αλβανίας, από τους ανθρώπους του Αγίου Κωνσταντίνου. Ο Σπύρος Κουκουλωμάτης ξεκίνησε να παρουσιάσει τα εικαστικά πράγματα της πρωτεύουσας, της Αθήνας και του Πειραιά τη δεκαετία του 50, αρχές δεκαετίας του 50, το 1952. Εδώ βλέπετε μία από τις πρώτες συμμετοχές του σε εκθέσεις. Είναι ο νεαρός δίπλα στην κυρία που κοιτάζει τον πίνακα. Αν θέλετε, δεν θέλετε. Πίσω του βλέπουμε δύο έργα του και πίσω από την κυρία, ο κύριος με τα γυαλιά, είναι ο ζωγράφος Χατζικυριάκος Γκίκας. Μια αρκετά γνωστή φυσιογνωμία στα εικαστικά πράγματα του ελληνικού 20ου αιώνα. Στον τοίχο βλέπετε δύο έργα. Το ένα είναι η Θίελα, το βλέπετε εδώ, το οποίο μας δείχνει ακριβώς και το ύφος που έχει ο νεαρός καλλιτέχνης να ξεκινάει να ζωγραφίζει. Ο Κουκουλωμάτης ξεκίνησε να σπουδάζει ζωγραφική κοντά στο Λουκά Γεραλή. Ο Λουκάς Γεραλής είναι ένας ακαδημαϊκός καλλιτέχνης, ο οποίος σπούδασε κοντά στον Νικηφόρο Λίτρα. Εκφράζει αυτό που έχει καθιερωθεί να ονομάζεται στην ελληνική ζωγραφική σχολή του μονάχου.
Μια μορφή τέχνης η οποία εμπνέεται βασικά από την ακαδημαϊκή ζωγραφική του όψιμου γερμανικού 19ου αιώνα. Θα μπορούσε κανείς να δει επιδράσεις και επιρροές του ύφους του Γεραλή στα πρώιμα αυτά έργα του Κουκουλωμάτη. Προσέξτε όμως και κάτι άλλο. Κοιτάξτε αυτήν εδώ τη σύγκριση. Αυτό μας δείχνει ότι ήδη ο νεαρός Κουκουλωμάτης είναι αρκετά διαβασμένος. Σας είπα ότι η μητέρα του ήταν ελβετικής καταγωγής, σπουδαγμένη στο Παρίσι, άρα λοιπόν ο νεαρός Κουκουλωμάτης από μια σχετικώς εύπορη αστική οικογένεια είχε τη δυνατότητα να έρθει σε επαφή με τη γαλλική ζωγραφική, την οποία βέβαια ερμηνεύει κατά πώς ο ίδιος κρίνει καταλληλότερο. Το δεύτερο έργο από την περίοδο αυτή, τη φωτογραφία που σας έδειξα, είναι η Χήμερα, έργα που δείχνουν ακριβώς ότι από την αρχή της αδιαδρομίας του Κουκουλωμάτης είχε στραφεί σε μια ζωγραφική με έμφαση στο σύμβολο και στην αλληγορία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ασχολήθηκε με άλλες θεματικές. Ήταν εξαιρετικός τοπιογράφος, όπως βλέπετε εδώ σε αυτό το εντυπωσιακό τοπίο, και ένας καλλιτέχνης ο οποίος αρκετά νωρίς στράφηκε σε αρκετά ρεαλιστικές εικόνες. Τα πιο πολλά από αυτά τα έργα τα έχουμε σε φωτογραφίες ασπρόμαυρες και δεν ξέρουμε που είναι σήμερα, έχουν πουληθεί στη μακρά πορεία της σταδιοδρομίας του. Ασχολήθηκε επίσης με την νεκρή φύση. Όλα αυτά είναι δείγματα μιας εξαιρετικής ικανότητας στο σχέδιο και στη σύνθεση, και μάλιστα το 1958 τιμήθηκε με ένα βραβείο στο σαλόνι της Γκαλερί Σαρλά. Την ίδια περίοδο, γύρω στο 1956, 57, 58, ο Κουκουλωμάτης φιλοτεχνεί αυτόν τον πίνακα. Λέγεται Πόλεμος. Βλέπετε ότι όλα τα έργα του έχουν τίτλους οι οποίοι παραπέμπουν σε κάποιο θέμα με κοινωνική απήχηση. Εδώ λοιπόν ο πόλεμος. Ο πόλεμος όμως δεν εικονίζεται ρεαλιστικά, δεν εικονίζεται παραστατικά. Ο πόλεμος είναι μια σύγκρουση χρωμάτων και τόνων, πινελιών και κυρίως ταξίματος πάνω στη ζωγραφική επιφάνεια. Είμαστε το 1958 και ο Σπύρος Κουκουλωμάτης, ένας νέος καλλιτέχνης, ο οποίος ακόμα δεν έχει ταξιδέψει στο εξωτερικό, φαίνεται να γνωρίζει πράγματα που συμβαίνουν στην ευρωπαϊκή και την αμερικανική μεταπολεμική τέχνη. Εδώ βλέπετε τον Τζάκσον Πόλοκ σε μια από τις πιο γνωστές φωτογραφίες του 20ου αιώνα όσον αφορά τα εικαστικά πράγματα, να ζωγραφίζει με την περίφημη τεχνική του ταξίματος. Η κλίμακα του Πόλοκ, ο τρόπος εργασίας του Πόλοκ είναι αρκετά διαφορετικά, αλλά ήδη βλέπουμε ότι ο Κουκουλωμάτης είναι ένας νέος καλλιτέχνης που έχει τις κεραίες του ανοιχτές, τα μάτια του ανοιχτά. Δεν είναι τυχαίο ότι την ίδια περίοδο άλλοι Έλληνες καλλιτέχνες, όπως εδώ ο Γιάννης Μαλτέζος, πειραματίζονται με αυτόν τον τρόπο εργασίας. Ακόμα και σήμερα η αφηρημένη τέχνη μας φαίνεται δύσκολη, μας φαίνεται περίεργη, ειδικά στο μεγάλο κοινό, και ακαταλαβίστικη. Φανταστείτε τι συνέβαινε πριν από κοντά 70 χρόνια. Την εποχή που ο Κουκουλωμάτης φιλοτεχνεί τον πίνακα Πόλεμος και ο Μαλτέζος στη σύνθεση που βλέπετε εδώ, είναι τα πρώτα χρόνια που οι Έλληνες καλλιτέχνες αρχίζουν πιο συστηματικά να κινούνται προς την αφαίρεση. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία από μια έκθεση του 1958 στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Βλέπετε μερικούς από τους πιο σημαντικούς εκπροσώπους της ελληνικής αφαίρεσης, τον Γιώργο Ζογκολόπουλο, τον Αλέκο Κοντόπουλο, τον Γιάννη Μαλτέζο. Δημιουργούς οι οποίοι ακριβώς εκείνη την περίοδο, όπως και ο νέος Κουκουλωμάτης, πειραματίζονται στην αφαίρεση σε ένα περιβάλλον αρκετά εχθρικό στην Αθήνα. Δεν είναι τυχαίο ότι η ελληνική αφαίρεση θα αρχίσει να γίνεται αποδεκτή από την κριτική αρχικά και σταδιακά από το κοινό, όταν ο ζωγράφος Αλέκος Κοντόπουλος το 1959 θα βραβευθεί στην Πινέλα της Αλεξάνδρειας με το πρώτο βραβείο για αφηρημένα του έργα, ενώ το 1960 ο ζωγράφος Γιάννης Σπυρόπουλος θα πάρει το μεγάλο βραβείο της UNESCO στην Πινέλα της Βενετίας. Αυτές οι δύο βραβεύσεις αλλάζουν σημαντικά την εικόνα που έχει η κριτική και το κοινό για την αφαίρεση τη δεκαετία του 50. Εκείνη την περίοδο ο Κουκουλωμάτης πειραματίζεται πάντοτε, να και ένα έγχρωμο έργο, πειραματίζεται με την αφαιρημένη ζωγραφική, αλλά και με τον εξπρεσιονισμό. Εδώ ένα έργο το οποίο τιμήθηκε με το βραβείο κοινού, αν θυμάμαι καλά, στην έκθεση του Γκάλοπ, στην έκθεση Γκάλοπ του Γκαλερί Ζυγός, είναι ένα πίνακας ο οποίος ισορροπεί μεταξύ της αφηρημένης και της χειρονομιακής έκφρασης, δηλαδή μια ζωγραφική στην οποία η χρωματική ύλη αποκτά μια δική της ομορφιά, ασχέτως του τι εικονίζεται, αυτό το μεγάλο στίχημα των αφηρημένων ζωγράφων. Αφετέρου όμως ο Κουκουλωμάτης αρχίζει πια
να συνειδητοποιεί ότι δεν του πάει η αφαίρεση και να κινείται όλο και πιο συνειδητά στην αναπαράσταση και στο συμβολισμό. Εδώ, με τον τίτλο «Αναμνήσεις πολέμου», βλέπετε τα σειρματοπλέγματα στο πρώτο επίπεδο που δημιουργούν ακριβώς μια σαφή παραστατική, μια σαφή εικονογραφική αναφορά. Από εκεί και μετά, ο Κουκουλωμάτης θα στραφεί σε μια παραστατική τέχνη, η οποία υιοθετεί στοιχεία του εξπρεσιονισμού και η οποία πάντοτε, όπως είπα και πριν, έχει κοινωνικές και πολιτικές αναφορές. Η ρήψη ατομικής βόμβας, ένα δυστοπικό μελλοντικό τοπίο μιας κατεστραμμένης ανθρωπότητας, η προσωποποίηση εδώ δείχνουν ακριβώς πως ο ζωγράφος ισορροπεί μεταξύ αφαιρετικής, εξπρεσιονιστικής έκφρασης και αναπαράστασης, με σαφή διάθεση κριτική απέναντι στη σύγχρονη κοινωνία. Ακόμα και το τοτέμ εδώ στην ίδια αντίληψη έρχεται. Άρα λοιπόν ο νεαρός Κουκουλωμάτης είναι αρκετά κοντά στον εξπρεσιονισμό και την εποχή αυτή, το 1960, χρονολογείται και ένα σημαντικό του ταξίδι στην Ευρώπη. Θα επισκεφθεί την Ελβετία, όπου θα μπορέσει να μελετήσει από κοντά το έργο ενός από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της ευρωπαϊκής τέχνης, ειδικά του Μεσοπολέμου, του Paul Klee. Ο Γερμανοελβετός αυτός ζωγράφος, σημαντικός εκπρόσωπος της ευρωπαϊκής πρωτοπορίας, μέλος του γερμανικού γαλάζιου καβαλάρι, καθηγητής στη σχολή του Bauhaus, από τις πιο σημαντικές εμβληματικές φυσιογνωμίες του ευρωπαϊκού 20ου αιώνα, θα περάσει τα τελευταία του χρόνια στην Ελβετία αποτραβηγμένος, φοβισμένος από τους Ναζί. Βλέπετε και εδώ ο πίνακας που έχει τίτλο «Το ξέσπασμα του φόβου», ή εδώ «Ο θάνατος και φωτιά», τα έργα του τα οποία προμηνύουν σε πολύ μεγάλο βαθμό τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και είναι η αντίστοιχη γερμανική κραυγή, το ανάλογο της Γκερνίκα στη γερμανική εκδοχή του, είναι μια κραυγή αγωνίας του Κλέ για ό,τι έρχεται, δείχνουν ακριβώς πως αυτή η εικαστική γλώσσα φαίνεται να επηρεάζει τον Κουκουλωμάτη όταν μελετά τον Κλέ στην Ελβετία το 1960. Προσέξτε για παράδειγμα αυτόν εδώ τον πίνακα, ο οποίος λέγεται «Εξουσία», και προσέξτε κάτω τις αγχώνες με τα μπαλόνια και δείτε τον διάλογο τον οποίο κρύβει ο Κλέ μέσα στα έργα του. Το κόκκινο μπαλόνι είναι ένα σχετικώς αισιόδοξο μήνυμα του Κλέ, γίνεται έφνης στον Κουκουλωμάτη μια δυσίωνη εικόνα της εξουσίας. Έτσι λοιπόν, από τη δεκαετία του 60 και μετά, ο Σπύρος Κουκουλωμάτης θα στραφεί στη βασική θεματική η οποία καθόρισε την εργασία του, μέχρι το τέλος της ζωής του. Αυτή η θεματική είναι η ανάδειξη των ελληνικών μύθων σε βασικό θέμα, τα οποία σταδιακά θα καλλιεργήσουν μια αλληγορική γλώσσα που θα καταλήξει στο σουρεαλισμό. Έχοντας τις αποσκευές του την επίδραση του εξπρεσιονισμού, τη γνώση της χρήσης του χρώματος ως μιας ρέουσας ύλης, αλλά και την αναφορά στην εικόνα, θα εκμεταλλευτεί εμβληματικές εικόνες της ελληνικής ιστορίας, της ελληνικής τέχνης και θα δημιουργήσει αυτές τις συνθέσεις. Εδώ λέει, ο τίτλος είναι σύμβολο, ενώ εδώ είναι ο τίτλος περασμένος ρυθμός. Από εκεί και μετά, ο ζωγράφος θα ακολουθήσει μια ολοένα και πιο σαφή αναπαράσταση, μια πιο σαφή περιγραφή των θεμάτων του, με αναφορές πάντοτε στους αρχαίους μύθους. Η Ηλέκτρα και η Κλητεμνίστρα, η λεπτομέρεια εδώ, ή αντίστοιχα εδώ η Πινελόπη. Αξίζει να σημειώσουμε αυτές τις δύο φράσεις του Κουκουλωμάτη. Η χρησιμότητα του ζωγράφου, λέει, συνίσταται στην αποθέση ικανότητά του σύνθεσης και διατύπωσης της κοινά αποδεκτής μυθολογίας του καιρού του. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πως δημιουργεί μια μυθολογία της εποχής του με τα εργαλεία όμως του αρχαίου μύθου. Δεν τα βλέπω καλά εδώ, γι' αυτό γυρίζω πίσω, ας το διαβάσω και από εδώ. Το έργο ζωγραφικής για τον ζωγράφο είναι η κατάστρωση και λύση ενός πλαστικού προβλήματος, ενώ για το θεατή είναι μια πληροφορία μέσω της εικόνας. Ο Κουκουλωμάτης λοιπόν αντιλαμβάνεται τον πίνακα ως μια εικόνα, ως μια παράσταση η οποία πρέπει να μεταφέρει στον θεατή ένα μήνυμα. Δεν είναι δηλαδή μια ζωγραφική όπως ο πόλεμος που είδαμε ή όπως οι πίνακες του Πόλοκ ή οι πίνακες του Μαλτέζου, οι οποίοι είναι απλώς ένα ζωγραφικό γεγονός. Μια χρήση του χρώματος, μια χρήση της χρωματικής ύλης.
Όχι, δεν είναι μια αυτοαναφορική ζωγραφική. Η ζωγραφική του Κουκουλωμάτη είναι μια ζωγραφική η οποία για τον ίδιο είναι ένα ζωγραφικό πρόβλημα, αλλά για το κοινό, για τον θεατή, για τον αποδέκτη, για εμάς, είναι πάντοτε μια ιδέα την οποία πρέπει να αποκρυπτογραφήσουμε και να κατανοήσουμε. Αυτό, ο συνδυασμός λοιπόν των δύο, είναι η δική του βούληση, η δική του επιθυμία. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα δώσει μια σειρά από αλληγορικές συνθέσεις. Εδώ βλέπετε τις Μεσογειακές Μνήμες, ένα έργο που είχε εκθέσει την Πανελλήνια Έκθεση 1973 στο Ζάπιο, που δείχνουν ακριβώς πώς ο Κουκουλωμάτης σιγά σιγά εγγράφεται σε μια ζωγραφική παράδοση η οποία χαρακτηρίζει την ελληνική τέχνη ήδη από το Μεσοπόλεμο. Βλέπετε τη χρήση του μύθου στο Γεράσιμο Στέρι ή την ηρωνική χρήση του μύθου στον Νίκο Εγκονόπουλο. Αργοναυτική εκστρατεία ο ένας, αργοναυτική εκστρατεία και ο άλλος. Απλώς στη σκοπτική χιουμοριστική διάθεση του Εγκονόπουλου, όπου βλέπετε κάποιον από τους αργοναύτες να κρατάει τσιγάρο, αν θυμάμαι καλά, η τέχνη του Κουκουλωμάτη είναι σαφώς πιο δραματική και πολύ πιο σύνθετη. Εδώ για παράδειγμα το σύμπλεγμα Μύδιας και Ιάσονα κυριαρχεί, ενώ στο φόντο υπάρχει το χρυσόμαλο δέρας. Ο Λαβύρινθος, ο οποίος Λαβύρινθος δεν είναι ο Λαβύρινθος του Μινόταυρου, αλλά ο Λαβύρινθος της σημερινής κοινωνίας, της σημερινής πόλης. Βλέπετε πώς μεταμορφώνει έναν μυθικό τόπο, ένα μυθικό χώρο όπως ο Λαβύρινθος σε μια αλληγορία του σήμερα, συνδυάζοντας δηλαδή την εικόνα, το πλαστικό πρόβλημα αλλά και το μήνυμα στο θεατή. Υπ' αυτή την έννοια, ο Κουκουλωμάτης είναι πολύ κοντά σε αυτό που επιχειρεί μια τάση του ευρωπαϊκού σουρεαλισμού, με βασικότερο εκπρόσωπο βέβαια και πολύ γνωστό στο ευρύ κοινό, του Σαλβαδόρ Νταλί. Το πρόσωπο του πολέμου, του σημαντικού αυτού Ισπανού ζωγράφου, βλέπετε ότι ακολουθεί μια ανάλογη με τον Κουκουλωμάτη αντίληψη, και αυτή η επίδραση του Νταλί θα γίνει πιο έντονη όσο περνά ο καιρός, όχι μόνο στον Κουκουλωμάτη αλλά γενικότερα στον ελληνικό σουρεαλισμό. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο Κουκουλωμάτης δεν δουλεύει και άλλες θεματικές, όπως αυτό το προμυθολογικό γεγονός που είναι μια σχετικά αφηρημένη τοπιογραφία, αλλά και πάρα πολλές μελέτες του τοπίου. Δεν είναι τυχαίο το ότι τα δύο κρασιά που θα παρουσιάσουν αμέσως μετά οι άνθρωποι του Ινοποιού Λαφκιώτη εμπνέονται από δύο εντυπωσιακά τοπία του ζωγράφου μας. Και εδώ πάλι ένα άλλο νταμάρι, μάλλον ένα τοπίο της εποχής που έχει δουλέψει ο Κουκουλωμάτης, όπως και δύο πολύ γοητευτικές απόψεις του λιμανιού του Πειραιά, εδώ μια πιο εξπρεσιονιστική και η επόμενη λίγο πιο ρεαλιστική. Αυτή η εικόνα του βιομηχανικού λιμανιού που έχει γοητεύσει όχι μόνο τον Κουκουλωμάτη αλλά μια σειρά από Έλληνες καλλιτέχνες του 20ου αιώνα. Η τοπιογραφία τον απασχολούσε μέχρι και το τέλος της ζωής του. Παρατηρήστε εδώ για παράδειγμα μία από τις πιο γοητευτικές απόψεις της Μάνης με τους πύργους της, και φυσικά στη λεπτομέρεια για να δείτε πόσο ικανός είναι στη χρήση του σχεδίου και του χρώματος ο Κουκουλωμάτης. Θα ήθελα να κάνω μια ειδική αναφορά σε μια έκθεση που διοργάνωσε ο Κουκουλωμάτης το 1821 με αφορμή και τα 200 χρόνια του 1821 που γιορτάζουμε φέτος, όσο καλά μπορούμε να τα γιορτάσουμε. Αυτό είναι το γούρι, ένα από τα γούρια που έθεσε προς διάθεση το Μουσείο Μπενάκη για τα 200 χρόνια της Επανάστασης. Γελάτε. Ξεπούλησε πάντως. 50 χρόνια πριν λοιπόν, ο Σπύρος Κουκουλωμάτης μαζί με τον βιβλιοδέτη Διονύση Βαλάση διοργάνωσαν μία έκθεση, και μάλιστα έξω από το πλαίσιο των εκδηλώσεων που έκανε τότε το δικτατορικό καθεστώς. Μην ξεχνάμε, το 1971 η Ελλάδα έχει άλλα προβλήματα, δεν έχει κορονοϊό, αλλά έχει μια πολύ ωραία δικτατορία, η οποία βέβαια εκμεταλλεύεται την επέτειο των 150 ετών της Επανάστασης και κάνει διάφορες φανφάρες. Ο Κουκουλωμάτης μένει έξω από αυτές τις φανφάρες, κάνει όμως μια σημαντική έκθεση, και βλέπετε εδώ στα έργα από εκείνη την ενότητα, κάποια θα το δείτε και στην ταινία μέσα που παίζεται, ότι εκμεταλλεύεται την εικόνα των αγωνιστών, τον απασχολεί το θέμα του αγωνιστή και της Επανάστασης, όχι μόνο το 1971 που είναι τα 150 χρόνια της Επανάστασης, αλλά νωρίτερα. Βλέπετε εδώ τον Καραϊσκάκη είναι από τα δεκαετία του 60, πολύ νωρίτερα.
Τον απασχολεί η εικόνα των αγωνιστών εδώ Καποδίστριας των ιστορικών μορφών της Επανάστασης. Κυρίως όμως το 1971 όταν κάνει την έκθεση, την εγγράφει μέσα στο πλαίσιο αυτής της αλληγορικής υπερρεαλιστικής ζωγραφικής την οποία κάνει. Κοιτάξτε για παράδειγμα εδώ τη μορφή του Κολοκοτρώνη και ως μιας δύναμης του τοπίου που βγαίνει μέσα από τα βουνά, στα δερβενάκια και μπροστά τη μορφή ενός νεκρού Τούρκου. Κοιτάξτε αντίστοιχα πως εκμεταλλεύεται το φυσικό τοπίο και δημιουργεί αυτή την αλληγορική εικόνα της φυλάκισης του Κολοκοτρώνη μέσα σε έναν ιστό που αναφέρεται στη βαβαροκρατία και τις πολιτικές ισορροπίες μετά την δημιουργία του ελληνικού κράτους και βέβαια στην κορυφή δεσπόζει ο βράχος της ακροναυλίας που είχε φυλακιστεί ο αγωνιστής. Δείτε την εικόνα από την πολιορκία του Μεσολογγίου με τη μορφή του θανάτου να έχει καταλάβει τους αγωνιστές οι οποίοι είναι σκελετωμένοι πια από την πολιορκία, όπως επίσης και το δίπολο ελευθερία ή θάνατος, όπου συμβολικά η ζωγραφική παράσταση μοιράζεται στη σκοτεινή μεριά του θανάτου, στο σκοτάδι του θανάτου και η ζώνη που την κόβει στη μέση και η ελευθερία είναι φυσικά βουτυγμένη στο φως. Πολύ πιο σουρεαλιστική, θα έλεγε κανείς, είναι η ζωγραφική εκδοχή όπως αντιλαμβάνεται ο ίδιος του ύμνου στην ελευθερία, το από τα κόκαλα βγαλμένη. Εδώ προσπαθεί να οπτικοποιήσει ο ζωγράφος τον ποιητικό λόγο σε μια αρκετά δύσκολη εικόνα την οποία συλλαμβάνει ο Σολωμός και αποτελεί βέβαια όχι τυχαία το στίχο του εθνικού μας ύμνου. Αυτές οι συνθέσεις του 21, πολύ διαφορετικές από αυτά που είδαμε εμείς για τα 200 χρόνια της Επανάστασης φέτος, δεν ξέρω αν καλύτερα ή χειρότερα τα 200 χρόνια από τα 150, δείχνουν ακριβώς ξεκάθαρα ότι ο Κουκουλωμάτης εγγράφηκε σε αυτή το μεγάλο ρεύμα του σουρεαλισμού, του υπερρεαλισμού, ο οποίος κυριαρχεί στην ελληνική ζωγραφική μετά τον πόλεμο και ειδικά μετά τη δικτατορία. Ο Κουκουλωμάτης εγγράφεται με μια σειρά από συνθέσεις, όπως εδώ η Κύπρος, το τραγικό συμβάν της εισβολής των Τούρκων στο νησί που οδήγησε και στην πτώση της δικτατορίας. Εδώ το αντιλαμβάνεται ο ζωγράφος μέσα από μια αλληγορική στροφή που δείχνει ακριβώς τη σύνδεσή του με το σουρεαλισμό. Ο σουρεαλισμός είναι η σημαντικότερη κίνηση πρωτοποριακή στην ευρωπαϊκή τέχνη τα χρόνια του Μεσοπολέμου. Από το 1924, πότε και εμφανίζεται ο σουρεαλισμός, αποτελεί μια διαρκή επανάσταση στην ευρωπαϊκή τέχνη και γενικώς με μια απήχηση και στην Αμερική, στην Βόρεια και στην Νότια. Εδώ βλέπετε μερικούς από τους σημαντικότερους εκπροσώπους σε έναν πίνακα του Max Ernst. Ο σουρεαλισμός, ο οποίος δημοσίευσε και περιοδικά και είχε ένα πολύ μεγάλο αντίκτυπο όχι μόνο στη ζωγραφική αλλά κυρίως στη λογοτεχνία. Μην ξεχνάμε ότι ο Ανδρέας Εμπειρίκος αλλά και ο Οδυσσέας Ελίτης, ο οποίος κέρδισε και τον Νόμπελ, είναι ζωγράφοι οι οποίοι σαφέστατα εγγράφονται στο κίνημα του σουρεαλισμού. Την ίδια στιγμή βέβαια ο σουρεαλισμός έχει και μια άλλη διάσταση, έχει και άλλες διαστάσεις, δηλαδή έχει μια διάσταση ηρωνίας και ανατροπής. Τα πιο γνωστά έργα του ευρωπαϊκού σουρεαλισμού είναι αυτός ο πίνακας του Ρενέ Μαγκρίτ. Το αυτό δεν είναι μια πίπα. Προφανώς και όλοι βλέπουμε μια πίπα ζωγραφισμένη, αλλά αυτό μας υπενθυμίζει ο Μαγκρίτ και λέει τον πίνακά του η προδοσία των εικόνων. Η εικόνα, αυτό που βλέπει το μάτι και αντιλαμβάνεται το μάτι ως μια πίπα, τελικά δεν είναι τίποτα άλλο από μια ζωγραφιά. Κάνει λοιπόν εδώ ένα λογοπαίχνιο ο Ρενέ Μαγκρίτ και δεν είναι τυχαίο ότι ο πίνακας αυτός αποτελεί ένα από τα χαρακτηριστικότερα δείγματα της σημειολογικής προσέγγισης της ιστορίας της τέχνης. Ακριβώς επειδή παίζει με το λόγο και την εικόνα. Αλλά εγώ το δείχνω εδώ για να σας δείξω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο θα μας απασχολήσει και όσον αφορά τον Κουκουλωμάτη. Ο σουρεαλισμός υπήρξε ένα κίνημα το οποίο παρότι μιλούσε για το υποσυνείδητο, την ψυχολογία, ήταν ένα κίνημα το οποίο σε πάρα πολλές περιπτώσεις ήταν αρκετά εγκεφαλικό. Δηλαδή σκεφτόταν τι ήθελε να πει και προσπάθησε να μετατρέψει σε μια εικόνα, να οπτικοποιήσει αυτό που ήθελε να δείξει. Αυτό είναι κάτι το οποίο επέδρασε σαν ιδέα, σαν αντίληψη πάρα πολύ στην ελληνική εκδοχή του σουρεαλισμού και στον Κουκουλωμάτη. Ο πιο γνωστός Έλληνας ζωγράφος σουρεαλιστής είναι φυσικά ο Νίκος Εγκονόπουλος, ο οποίος ήδη από τη δεκαετία του 30 έχει δώσει αρκετά σουρεαλιστικά έργα. Τα πιο πολλά όμως από αυτά στην ουσία είναι αυτοαναφορικά.
Έχει δώσει βέβαια και μερικές εντυπωσιακές εκδοχές σουρεαλισμού, οι οποίες αναφέρονται στα σύγχρονά του κοινωνικά και πολιτικά γεγονότα, όπως εδώ ο εμφύλιος πόλεμος. Ένας άλλος καλλιτέχνης που συνδέθηκε αρκετά με το σουρεαλισμό είναι ο Γεράσιμος Στέρης, ο οποίος έζησε μια αρκετά μυθική, μια περιπετειώδη ζωή και εξαφανίστηκε κάποια στιγμή το 1950 στην Αμερική. Εξαφανίστηκε ενώ άλλαξε το όνομά του και χάθηκαν τα ίχνη του. Κυρίως όμως είναι ο Εγκονόπουλος, ο οποίος προπολεμικά και μεταπολεμικά προσπαθεί να δημιουργήσει αυτές τις κυρίως εγκεφαλικές εικόνες του, που αποτελούν το χαρακτηριστικό δείγμα του ελληνικού υπερρεαλισμού. Όμως, τα χρόνια της δικτατορίας και μετά, σε μια προσπάθεια δημιουργίας μιας αλληγορικής γλώσσας, εμφανίζονται πάρα πολύ σημαντικοί νεότεροι εκπρόσωποι του υπερρεαλισμού, όπως ο Γιώργος Δέρπαπας, ο οποίος εκμεταλλεύεται πολύ τη βυζαντινή ζωγραφική για να δημιουργήσει αυτές τις μαγικές εικόνες. Ο Πέτρος Ζουμπουλάκης, ο οποίος σήμερα κάνει με εντελώς διαφορετική ζωγραφική, ένας από τους σημαντικότερους ζωγράφους των δεκαετιών του 70 και του 80, ξεκίνησε και αυτός με αυτές τις εντυπωσιακές σουρεαλιστικές συνθέσεις. Εδώ βλέπετε ένα έργο του Δέρπαπα με την μορφή του Οδυσσέα Ελίτη. Ενώ από τις πιο χαρακτηριστικές μορφές του ελληνικού σουρεαλισμού τα χρόνια αυτά είναι ο Άλκης Γκίνης, ο οποίος εμπνέεται πάρα πολύ από το παράδειγμα του Νταλή. Ο Νταλή είναι ίσως ο πιο γνωστός ζωγράφος στην Ευρώπη μετά το θάνατο του Πικάσο. Τα αφιερώματα που γίνονται στη μορφή του Νταλή στην ελληνική τηλεόραση και στον ελληνικό τύπο τα χρόνια εκείνα είναι πολλά και διαρκή. Γι' αυτό και δεν είναι τυχαία αυτή η επίδραση, η έντονη που ασκεί αυτό το εντυπωσιακό φωτορεαλιστικό ύφος το οποίο υιοθετεί ο ζωγράφος από τη δεκαετία του 40 και μετά. Δεν είναι τυχαία αυτή η επίδραση που έχει σε πάρα πολλούς Έλληνες εκπροσώπους. Αυτή λοιπόν αυτό το λογοπαίγνιο, αυτή η οπτικοποίηση ιδεών την οποία επιχειρεί ο Νταλή και η οποία κληροδοτείται σε μια σειρά από Έλληνες υπερρεαλιστές, αναμφίβολα επηρεάζει και το κουκουλωμάτι. Δείτε για παράδειγμα τον εθνικό ύμνο, δίπλα στον πίνακα του Νταλή έφηκαμπτη κατασκευή από μαλακά φασόλια, το προμήνυμα εμφυλίου πολέμου. Υπάρχει δηλαδή πάντοτε μια προσπάθεια σύνδεσης στο σουρεαλισμό και στον Νταλή σε κάποιες περιπτώσεις της πολιτικής κατάστασης με το μήνυμα το οποίο μεταφέρει αυτή η σε πρώτη όψη παράλογη και ασύνδετη εικόνα. Ο Νταλή λοιπόν είναι ένας ζωγράφος ο οποίος επηρεάζει αρκετά έντονα τον κουκουλωμάτι, όπως και γενικότερα τον ελληνικό σουρεαλισμό, όπου ο σουρεαλισμός όμως βέβαια έχει και μια σειρά από άλλα μοτίβα και σύμβολα, τα οποία επίσης εμπνέουν τον ζωγράφο μας, πολλό δε μάλλον όταν έχουμε ελληνικά σύμβολα τα οποία χρησιμοποιεί πάρα πολύ ο σουρεαλισμός. Ο Μινόταυρος, ως αυτό το παράλογο όν που κυριεύεται από το πάθος και είναι μισός άνθρωπος, μισός ζώο, είναι από τα αγαπημένα σύμβολα των σουρεαλιστών, ενώ χαρακτηρίζει τη μεσοπολεμική τέχνη του Πικάσο, που στην εποχή εκείνη φλερτάρει μεταξύ άλλων με τους μεγάλους σουρεαλιστές. Δεν είναι τυχαίο το ότι ο Μινόταυρος είναι ένα μοτίβο το οποίο εκμεταλλεύεται πολύ έντονα και ο ελληνικός σουρεαλισμός. Εδώ βλέπετε και την εκδοχή ενός φουστανελά Θησέα από τον Εγκονόπουλο, πάντοτε σκοπτικός, πάντοτε ειρωνικός, με έναν Μινόταυρο, αλλά και το πώς η μορφή του Μινόταυρου γοητεύει και το Σπύρο Κουκουλωμάτη. Ο οποίος Κουκουλωμάτης εγγράφεται, αν και είναι αρκετά μεγαλύτερος, Κουκουλωμάτης είναι 10 χρόνια νεότερος του Εγκονόπουλου και λίγο παλαιότερος από αυτούς τους καλλιτέχνες όπως ο Γκίνης ή ο Δέρπαπας, οι οποίοι εμφανίζονται μετά την δικτατορία και είναι βασικοί εκπρόσωποι του σουρεαλισμού. Ο ίδιος, αν και λίγο μεγαλύτερος από αυτούς τους καλλιτέχνες, εγγράφεται και είναι σε ένα κοινό πλαίσιο, σε μια συζήτηση μαζί τους. Εδώ βλέπετε έργα του Άλκη Γκίνη σε αντιπαραβολή με τα έργα του Κουκουλωμάτη, για να δείτε ακριβώς πως αυτή η εικονογραφία, η οποία έλκει την καταγωγή της από τον Νταλή, μεταφέρεται ουσιαστικά στην ελληνική τέχνη. Και βέβαια η εξουσία του Γκίνη και η εξουσία του Κουκουλωμάτη δείχνει ακριβώς πως για το σουρεαλισμό αυτή η αλληγορική εικονογραφία, αυτή η προσπάθεια παντρέματος μιας μαγικής εικόνας, η οποία ανακαλεί κάτι από το υποσυνείδητο, πάντοτε έχει στραμμένο το βλέμμα στο συνειδητό και στην κοινωνία. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, τα έργα που θα δείτε στην έκθεση και προέρχονται όλα από την όψιμη φάση του έργου του Κουκουλωμάτη, θα μπορούσαν με πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια να ενταχθούν σε αυτό το κίνημα του σουρεαλισμού. Στην ελληνική εκδοχή του
και σε αυτή την προσπάθεια δημιουργίας εικόνων μαγικών ως επιτοπλίστων με σαφείς πολιτικές και κοινωνικές αναφορές. Να ένα επίκαιρο έργο που θα το δείτε και μέσα, το ποδόσφαιρο, του 1979. Και αν δείτε κάπου στον πίνακα θα δείτε και τα χρήματα, τα κέρματα που ρέουν γύρω από αυτό το μαζικό άθλημα. Το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα το οποίο τα χρόνια της δικτατορίας είχε στιγματιστεί. Η μεγάλη πορεία του Παναθηναϊκού στο Wembley, που γιορτάστηκαν τα 50 χρόνια φέτος, είχε στιγματιστεί ούτως ή άλλως από πολλούς στη λογική του άρτου και του θεάματος που πρόσφερε η δικτατορία. Υπάρχουν ποίηματα της εποχής εκείνης που λένε το εξής τρομακτικό, ότι οι φωνές των φιλάθλων στο γήπεδο σκεπάζουν, είναι δυνατές για να σκεπάζουν τις φωνές των φυλακισμένων. Δημοσιευμένα σε περιοδικά της εποχής. Σε αυτή τη λογική ο Κουκουλωμάτης διαβλέπει ήδη το πώς ένα λαϊκό άθλημα γίνεται εμπορικό προϊόν, κάτι το οποίο το βλέπουμε και εμείς σήμερα με την χρήση των χορηγών στο Euro. Η κοινή αγορά, ένας πίνακας που αναφέρεται φυσικά στην είσοδο της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και ο Χρυσός Μόσχος, άλλο ένα έργο που θα δείτε στην έκθεση, που δείχνει ακριβώς τη σημασία του χρήματος μέσα στο πλαίσιο της σύγχρονης κοινωνίας. Βλέπετε λοιπόν ότι όλοι αυτοί οι πίνακες του Κουκουλωμάτη που σε πρώτη όψη φαίνονται περίεργοι, φαίνονται δυσνόητοι, είναι κατασκευασμένες, λογικά κατασκευασμένες ζωγραφιές, οι οποίες χρησιμοποιούν την γλώσσα του σουρεαλισμού, τη γλώσσα του συμβόλου, για να αφηγηθούν στο θεατή, να αναγκάσουν το θεατή να σκεφτεί και να φτάσει στο συμπέρασμα στο οποίο τον καθοδηγεί ο ζωγράφος. Η μυθολογία του καιρού μας με τη γλώσσα των μύθων είναι ο βασικός τρόπος εργασίας του Κουκουλωμάτη, ο οποίος χρησιμοποιεί πάρα πολύ με αλληγορία το σύμβολο, την εικόνα. Προσέξτε εδώ την εικόνα της Μέριλιν Μονρόε, εξειδανικευμένης δεξιά στη φωτογραφία και πίσω ως μια τραγική μάσκα, μια αναφορά και στη διπλή ζωή της Μέριλιν Μονρόε, μιας λαμπερής στάρ, η οποία όμως έζησε και πέθανε μόνη. Μια προσέγγιση η οποία συνδέει τον Κουκουλωμάτη πάντοτε συνειδητά, ασυνείδητα, μάλλον τυχαία είναι αυτή η σύνδεση, με σημαντικούς εκπροσώπους της αμερικανικής μεταπολεμικής τέχνης, όπως εδώ ο Χάμιλτον που δίνει τη δική του Μέρλιν. Μια Μέρλιν διαφορετική από την Μέρλιν των περιοδικών και τη Μέρλιν του Χόλιγουντ. Άλλες αντίστοιχα συνθέσεις δείχνουν αυτή την ροπή που έχει ο Κουκουλωμάτης σε μια κοινωνική κριτική μέσα από διαδρομές του εξπρεσιονισμού, όπως εδώ η κοσμική κίνηση. Κυρίως όμως είναι αυτή η χρήση του σουρεαλισμού ως μαγικής εικόνας, την οποία πρέπει να κρατήσετε όταν θα μπείτε να δείτε τα έργα. Ο Νέος Μεσαίωνας, μια αναφορά στο πως η εποχή μας γίνεται σκληρή και δύσκολη για τις κοινωνικές μάζες, ή εδώ η κίνδυνη της τεχνολογίας. Ο τεχνοκράτης, ένας άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται και δρά με βάση τα δεδομένα και όχι με βάση τις πραγματικές ανάγκες της κοινωνίας. Εδώ και μια λεπτομέρεια για να δείτε τον εξαιρετικό τρόπο σχεδίασης και απόδοση των λεπτομεριών από τον ζωγράφο, τα οποία θα τα απολαύσετε βέβαια όταν μπείτε να δείτε τα έργα. Κλείνοντας, θέλω να σημειώσω ότι ο Κουκουλωμάτης είναι επίσης ένας άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρθηκε όχι μόνο για τη ζωγραφική, αλλά και για τη θεωρητική υποστήριξη της τέχνης του. Έδωσε διαλέξεις, εδώ βλέπετε την αφίσα, τη διαφήμιση από μια διάλεξη του στον Πειραιά. Έγραψε κείμενα, όπως αυτό εδώ, έργο τέχνης και θεατής. Δημοσίευσε κείμενα επίσης που αφορούσαν τα καθημερινά προβλήματα των Ελλήνων καλλιτεχνών, το συνδικαλισμό τους, πράγματα καθημερινά, πράγματα που τους απασχολούσαν στην καθημερινότητα, στην επιβίωσή τους. Και κυρίως, να τονίσω και να κλείσω με αυτό, υπήρξε ένας σημαντικός δάσκαλος. Δίδαξε για πάρα πολλά χρόνια στη σχολή Σταυράκου, στο μάθημα, αν θυμάμαι καλά, ιστορία της τέχνης και της εικόνας, με το γράφει εδώ στο εξώφυλλο, και είχε πάρα πολλούς μαθητές. Και εδώ φαίνεται και η μεγάλη αξία αυτού του ανθρώπου. Θέλω κλείνοντας να σταθώ σε δύο πράγματα. Στο ότι μαθητές του είναι σήμερα εδώ ανάμεσά μας,
Μαθητές του συνέβαλαν, όπως ο Γιώργος ο Κουρμούζας, που έκανε τη σκηνοθεσία της προβολής που θα δείτε μέσα. Είναι μαθητής του από τα χρόνια της σχολής Σταυράκου. Συνέβαλαν, είναι εδώ σήμερα, τον θυμούνται και τιμούν τη μορφή αυτού του ανθρώπου, ο οποίος τους βοήθησε πάρα πολύ στις σπουδές του να καταλάβουν πώς να βλέπουν την εικόνα, το έργο τέχνη και πώς να το χρησιμοποιούν στην αφήγηση του κινηματογράφου. Όπως επίσης και να σας διαβάσω κάτι από το θεωρητικό λόγο του Κουκουλωμάτη, το οποίο με εντυπωσίασε εμένα, γιατί νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που το είδα γραμμένο, αυτή την αίσθηση που είχε ο ίδιος για τον εαυτό του μες στο πλαίσιο της ελληνικής τέχνης. Είναι από το κείμενο «Έργο τέχνης και θεατής» που σας έδειξα εδώ. Γράφει λοιπόν ο Κουκουλωμάτης. Το κείμενο αναφέρεται στη σημασία που έχει δοθεί στη μορφή του Θεόφιλου, μια σημασία, μια προβολή την οποία ο Κουκουλωμάτης επικρίνει, θεωρώντας ότι είναι υπερβολική. Και γράφει: «Αν για ορόσημο της τέχνης της Νέας Ελλάδας πάρουμε το Θεόφιλο, όλες οι σειρές των καλών τεχνών πρέπει να αυτοκτονήσουν ή να χαρούν, μιας και όντας ο Θεόφιλος άσχετος με την έντεχνη ζωγραφική, οι πάντες μπορεί να διατείνονται ότι είναι μεγάλοι ζωγράφοι. Δηλαδή, ένας μεσαίος ζωγράφος όπως είμαι εγώ είναι Νταβίντσι σε σχέση με το Θεόφιλο. Όμως εγώ δεν είμαι Νταβίντσι». Και το διαβάζω αυτό γιατί είναι η πρώτη φορά που βλέπω ζωγράφο, Έλληνα ζωγράφο, να λέει για τον εαυτό του ότι είμαι ένας μεσαίος ζωγράφος. Συνήθως όταν μιλάνε οι καλλιτέχνες τους εαυτούς τους, λένε ότι εγώ είμαι ο καλύτερος ζωγράφος της Ελλάδας, αλλά έχω αδικηθεί. Αυτό λοιπόν μας δείχνει, σε συνδυασμό με την σημασία του δασκάλου Κουκουλωμάτη, όχι μόνο τη σημασία του δασκάλου, αλλά τη σημασία του ζωγράφου, αλλά τη σημασία του ανθρώπου, του δασκάλου, του ανθρώπου που δεν μένει μόνο στην τέχνη του, αλλά προσπαθεί αυτή η τέχνη του να είναι χρήσιμη κοινωνικά. Όχι μόνο στον ίδιο, ως βιοπορισμός, αλλά στο μεγάλο κοινό. Σε εμάς που είμαστε σήμερα εδώ για να χαρούμε την έκθεση. Σας ευχαριστώ.